Καλησπέρα σας. Η παρουσίαση που θα ακολουθήσει έχει θέμα μια πρόταση γραμματισμού ταξιδεύοντας με τις αισθήσεις. Η εργασία εκπονήθηκε από τους Αγγελάκη Ανθή, Ξανθοπούλου Ελένη, Παντολέων Παντελή, εκπαιδευτικούς πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, έχοντας τη τεχνική υποστήριξη νέων τεχνολογιών από τον Παντολέων Αναστάσιο. Η αφετηρία για τη δημιουργία της εργασίας μας υπήρξε ο προβληματισμός μας, ο οποίος προήλθε από τις δυσκολίες της γλωσσικής διδασκαλίας που αναδύθηκαν εξαιτίας της πολυεπίπεδης ανομοιογένειας της σύγχρονης μαθητικής κοινότητας και της έλλειψης του μετασχηματισμού της γνώσης στην επίλυση προβλημάτων της καθημερινότητας. Σκοπός της μαθησιακής μας ενότητας ήταν η καλλιέργεια της κριτικής σκέψης και η παραγωγή γραπτού λόγου ως προϋπόθεση της ανάπτυξης της ικανότητας επίλυσης προβλημάτων της καθημερινής ζωής και της ενδυνάμωσης της θέσης των παιδιών μέσα στο κοινωνικοπολιτιστικό τους περιβάλλον. Πρώτη κεντρική ιδέα, η ορθή και σαφής προφορική και γραπτή επικοινωνία. Δεύτερη, η καλλιέργεια και αξιοποίηση της πολύπλευρης παρατήρησης μέσω των αισθήσεων. Τρίτη, η ανάπτυξη της κριτικής σκέψης των μαθητών, ώστε εφαρμόζοντας τη νέα μάθηση να επιλύουν προβλήματα της καθημερινότητας. Η μάθηση μέσω σχεδιασμού μας έδωσε την ευκαιρία να εμπλέξουμε στην εργασία μας τις 4 παιδαγωγικές μεθόδους, την παραδοσιακή, την προοδευτική, την κριτική και τη μετασχηματιστική. Και ακολουθώντας τη σχαλωσιά της, εξυπηρετήθηκαν οι εκάστοτε ειδικές ανάγκες των μαθητών μας και συγχρόνως οι μαθησιακοί μας στόχοι. Οι στόχοι μας ήταν βιωματική, ενοιολογική, ανάλυσης και εφαρμογής. Οι βιωματικοί μας στόχοι χωρίστηκαν στο γνωστό και στο νέο. Στο γνωστό, οι μαθητές έπρεπε να παρατηρήσουν ολόκληρα μια εικόνα, έπειτα να περιγράψουν με σωστές προτάσεις ό,τι αντιλήφθηκαν μέσω των αισθήσεων και τέλος να εξερευνήσουν και να καταγράψουν με το ίδιο αμύωτο ενδιαφέρον εικόνες της καθημερινότητας. Στο νέο, οι μαθητές έπρεπε να διερευνήσουν την ορθότητα των προτάσεων που κατέγραψαν και να αναγνωρίσουν τα είδη των προτάσεων, αποφεύγοντας τις άσκοπες επαναλήψεις. Στους νεολογικούς μας στόχους με ορολογία, τα παιδιά έγραψαν σωστές περιόδους κατανοώντας την αναγκαιότητα της χρήσης τους. Έπειτα εξασκήθηκαν στη γραφή ορθών δευτερευουσών προτάσεων και εμπλούτησαν το λεξιλόγιό τους μέσω ενός πρωτότυπου εικονογραφημένου λεξικού που δημιουργήθηκε στην τάξη. Στους ενοιολογικούς στόχους με θεωρία, οι μαθητές μας επεξεργάστηκαν νέες πληροφορίες και αντιλήφθηκαν την έννοια της παραγράφου. Στους στόχους ανάλυσης, οι μαθητές έπρεπε να είναι σε θέση να αναλύσουν μια παράγραφο στις προτάσεις της, να την ξανασυνθέσουν, να τη συγκρίνουν, να τη συζητήσουν και να κατανοήσουν την αναγκαιότητα της συνοχής της. Συνεχίζοντας τους αναλυτικούς στόχους για την ανάπτυξη της αναλυτικής και κριτικής σκέψης, οι μαθητές κλήθηκαν να εντοπίσουν λάθη στη γραφή τους, να βρουν τις αιτίες που τα δημιούργησαν καθώς και τα αποτελέσματά τους. Καταλήγοντας, συνειδητοποίησαν την αναγκαιότητα του ορθού λόγου. Στους στόχους εφαρμογής των νέων γνώσεων και δεξιοτήτων, οι μαθητές αξιολόγησαν τα θετικά αποτελέσματα της ακριβούς διατύπωσης και σχεδίαζαν ποικιλοτρόπως παραγράφους. Ολοκληρώνοντας τους στόχους μας δημιουργικά, οι μαθητές έπρεπε να είναι σε θέση να κατανοούν νοήματα, να ταξινομούν εικόνες, να σχεδιάζουν σκίτσα, να δημιουργούν και να αποτυπώνουν ιστορίες, να επιλύουν προβλήματα, να αυτοαξιολογούνται και να αξιολογούν. Για την επίτευξη των στόχων μας ακολουθήθηκαν οι προτινόμενες διαδρομές της ηλεκτρονικής πλατφόρμας του Sage Learner. Δίπλα σε κάθε διαδικασία παρουσιάζουμε μια ενδεικτική δραστηριότητα της εργασίας μας, βιώνοντας το γνωστό. Εδώ έγινε προβολή βίντεο σχετικό με τις αισθήσεις για να ανατροφοδοτηθεί η πρώτη στη γνώση των μαθητών και αφού βεβαιωθήκαμε για την εμπέδωσή της, παρουσιάσαμε βίντεο επαυξημένης πραγματικότητας και καλέσαμε τους μαθητές μας μέσα από την πολύπλευρη παρατήρησή τους να καταγράψουν σχετικές προτάσεις. Τέλος, με ετεροδιόρθωση αξιολόγηθηκαν τα γραπτά τους. Βιώνοντας το νέο, έπαιξαν δημιουργικά παιχνίδια. Ενδεικτικά, αναφέρουμε τις προτασιοδρομίες που μέσα από ένα ευχάριστο και δημιουργικό παιχνίδι κατέγραψαν κύριες και δευτερεύουσες προτάσεις. Ακολούθησε η αξιολόγησή τους και η επιβράβευση των ομάδων.
Βιωματικά αποτελέσματα. Τα παιδιά παρακολούθησαν με ενθουσιασμό τα βίντεο και μετά την ολοκλήρωση των διδακτικών διαδρομών ήταν σε θέση να αναγνωρίζουν και να δημιουργούν σωστά δομημένες προτάσεις. Συνεχίζοντας και ενιολογώντας με ορολογία, οι μαθητές δημιούργησαν περιόδους, εντόπισαν τη διαφορά μεταξύ πρότασης και περιόδου και κατανόησαν την αναγκαιότητα και το σκοπό της χρήσης δευτερεύουσων προτάσεων. Συγχρόνως οι μαθητές εμπλούτησαν το λεξιλόγιό τους με τη βοήθεια δικού τους εικονογραφημένου λεξικού. Ενιολογώντας με θεωρία, τα παιδιά ανακάλυψαν μέσα από ευχάριστα στοχευμένα φύλλα εργασίας και μίμηση ρόλων την έννοια της παραγράφου. Παρουσιάζουμε σχετικό φύλλο εργασίας και βίντεο. Ένα ακατάστατο δωμάτιο. Ποια πρόταση δεν ταιριάζει σε αυτήν την παράγραφο? Γιατί? Ενιολογικά αποτελέσματα. Οι μαθητές ανέπτυξαν την δεξιότητα να διακρίνουν περιόδους και παραγράφους, να χρησιμοποιούν εύστοχα και συνειδητά δευτερεύουσες προτάσεις, ενώ συγχρόνως εμπλούτησαν το λεξιλόγιό τους, βελτιώνοντας τον καθημερινό τους λόγο. Αναλύοντας λειτουργικά, οι μαθητές αντιλήφθηκαν τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να καταγράφουν τα γεγονότα με λογική σειρά σε σχέση με τη ροή του χρόνου για να οικοδομήσουν τις παραγράφους τους. Έπειτα, προσπαθώντας να καλλιεργήσουμε την κριτική σκέψη τους, καλέστηκαν να επινοήσουν προτάσεις συνεννοησίας και δημιούργησαν με τη βοήθεια της τεχνολογίας βίντεο που επεσήμενε τα προβλήματα που αυτή δημιουργεί στη ζωή μας. Το αποτέλεσμα ήταν τα παιδιά να συνειδητοποιήσουν την αναγκαιότητα της αφήνειας των εκφράσεών τους και της συνέχειας του λόγου. Αναλυτικά αποτελέσματα. Μέσα από πραγματικές καταστάσεις επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης, οι μαθητές εμπέδωσαν τη χρήση της παραγράφου στον γραπτό λόγο τους. Ιδιαίτερα βοηθήθηκαν οι μαθητές με μαθησιακές δυσκολίες και η ξενόγλωση. Εφαρμόζοντας κατάλληλα τις νέες γνώσεις τους, τα παιδιά μετέτρεψαν εικόνες σε λόγο και τον λόγο τους σε εικόνες. Στη γνωστική διαδικασία εφαρμόζοντας δημιουργικά, τα παιδιά έγραψαν παραμύθια, περιέγραψαν σκηνές της καθημερινότητάς τους με επιτυχία και κατέληξαν στη συγγραφή παραμυθιού με τη βοήθεια των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Ένα ταξίδι στο φεγγάρι. Κάποτε ένα λαγουδάκι ονειρευόταν να ταξιδέψει στο φεγγάρι. Η φίλη του, η νεραϊδολαγουδίνα, του υποσχέθηκε να του στείλει το βράδυ το μαγικό της άλογο. Το μαγικό άλογο τον πήγε στο μεγάλο λιβάδι. Ανυπόμονα περίμενε αρκετή ώρα να περάσει το διαστημικό λεωφορείο. Το διαστημόπλιο έτρεχε με ηλικιώδη ταχύτητα και το λαγουδάκι κοιτούσε με φόβο και περιέργεια το διάστημα. Εξερεύνησε το φεγγάρι, αλλά δεν βρήκε κανένα φίλο και ένιωσε απέραντη μοναξιά. Τότε άρχισε να αναπολύει τις ωραίες στιγμές που ζούσε στη γη. Έβαλε τη διαστημική του στολή και ευχόταν να περάσει γρήγορα το διαστημόπλιο για να γυρίσει σπίτι του. Την άλλη μέρα το διαστημόπλιο τον άφησε κοντά στο σπίτι του. Το λαγουδάκι διηγήθηκε την περιπέτειά του στη μητέρα του, που είχε ανησυχήσει πολύ κατά τη διάρκεια της απουσίας του. Εκείνο τότε της υποσχέθηκε να μην ξαναφύγει χωρίς να της το πει. Η μαμά, ευχαριστημένη από την απόφασή του, το έκανε ένα μεγάλο πάρτι. Έτσι ήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.
αποτελέσματα εφαρμογής. Οι μαθητές ενθουσιασμένοι δημιούργησαν δικές τους ιστορίες, φανταστικές ή πραγματικές, χρησιμοποιώντας σωστά δομημένες προτάσεις, περιόδους και παραγράφους. Κατά την τελική αξιολόγηση, τα γραπτά των μαθητών μας κρίθηκαν ως προς τις εξής παραμέτρους: Εντοπισμός και καταμέτρηση προτάσεων. εντοπισμός και καταμέτρηση περιόδων, Εντοπισμός και καταμέτρηση συνωνύμων και αντιθέτων. εντοπισμός και καταμέτρηση συνδετικών λέξεων ή φράσεων, Έλεγχος της δομής της παραγράφου ή του κειμένου. Αναστοχασμός. Η νέα μάθηση μας έδωσε τη δυνατότητα να αναπτύξουμε μια βιωματική διδασκαλία, μετασχηματίζοντας όχι μόνο το ρόλο του δασκάλου, αλλά και τις παρεχόμενες σχολικής γνώσης στην καθημερινότητα του μαθητή. Εδώ θέλουμε να επισημάνουμε ότι βοηθήθηκαν ιδιαίτερα οι μαθητές με μαθησιακές δυσκολίες και οι αλόγλωσσοι, που δεν έχουν την κατάλληλη στήριξη από το οικογενειακό τους περιβάλλον. Εν κατακλείδη, η μάθηση μέσω σχεδιασμού γεφύρωσε την πολυμορφία και την ετερογένεια της τάξης, βοηθώντας ταυτόχρονα ποικιλοτρόπως όλους τους εμπλεκόμενους στη μάθηση. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.